Λοιπόν, θα σου πω τώρα κάποια ωραία πραγματάκια όταν σκηνοθετείς ηθοποιούς. Ας πούμε σε γυρίσματα. Πρώτον, να υπενθυμίζεις πάντα στους ηθοποιούς σου πού βρίσκονται στη σκηνή χρονικά. Ποιο είναι το χρονικό σημείο το οποίο αυτή τη στιγμή παίζουν. Επίσης, τι έχει προηγηθεί. Πάντα τι έχει προηγηθεί ακριβώς πριν τη σκηνή. Όταν λες cut και πας για μια νέα λήψη, δίνε πάντα μια μικρή ή μεγάλη οδηγία στους ηθοποιούς σου. Μια μικρή παρακίνηση, κάτι πολύ σημαντικό που θες να εξελίξουν. Μην τους αφήνεις ξεκρέμασους να επαναλαμβάνουν τα ίδια και τα ίδια. Όταν επίσης κάνεις κάτι για τεχνικούς λόγους, αυτό να το επικοινωνείς στους ηθοποιούς σου. Να λες ότι κάναμε κάτι γιατί ο φωτισμός ήταν έτσι ή γιατί ακούστηκε ένας ήχος και θέλω να την ξαναπάμε τη σκηνή. Μην νομίζουν ότι φταίνει οι ίδιοι. Γιατί πολλές φορές γίνεται αυτό και τους βλέπεις μετά ακόμα πιο ταραγμένους και αγχωμένους. Και αυτό το άγχος στο εσωτερικό φαίνεται και ασταυράστα μετά. Εσύ τώρα ως ηθοποιός, όταν ο σκηνοθέτης σου λέει πάμε, δεν χρειάζεται κατευθείαν να μπει στην δράση, να αρχίσει να μιλάς ή οτιδήποτε. Ενδεχομένως κάποιες φορές είναι σκόπιμο να αφήσεις κάποια δευτερόλεπτα να υπάρξουν πριν ξεκινήσει να κάνεις οτιδήποτε ως ρόλος. Αυτό μπορεί να βοηθήσει και στο μοντάζ, να σου πω την αλήθεια, τεχνικά και πρακτικά. Βέβαια, πάντα να ακολουθήσεις οδηγίες του σκηνοθέτη σου. Ό,τι σου πει αυτό. Μπορεί να σου πει κατευθείαν μπες στη δράση. Θα μπεις. Όταν επίσης παίζεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ κύριε ηθοποιέ και κυρία ηθοποιέ, να μην σταματάς πριν ακουστεί το cut. Ξέρεις τι μαγικά πράγματα μπορεί να συμβούν εκεί που εσύ νομίζεις ότι έχει τελειώσει το παίξιμο. Μαγικά πράγματα, υπέροχα, διάδραση, σώματα, βλέμματα, τα οποία μπορεί να χρησιμοποιηθούν μετά στο μοντάζ. Και κάτι τελευταίο, αγαπητέ σκηνοθέτα, αγαπητή σκηνοθέτηδά μου. Όταν δίνεις οδηγίες στον ηθοποιό, κοίταξε να είναι οδηγίες στον οποίο έτσι θα τον οδηγούν σε δράση, που θα έχουν σχέση με το action του, δηλαδή με το action του ρόλου. Σου πω παράδειγμα. Ίσως είναι καλύτερα αντί να πεις ότι ο άνδρας σου δεν είναι άξιος εμπιστοσύνης. Και καλά για να τον κάνεις τώρα κάπως να φερθεί, πες το καλύτερο ότι βρήκες τον άνδρα σου να κοιμάται, γύρισες το βράδυ στο σπίτι και τον είδες να κοιμάται με την καλύτερη σου φίλη. Αυτό αμέσως ξέρεις θα του ξυπνήσει σωματικά κάποια πράγματα. Γιατί όταν λέμε γυρνάω στο σπίτι, ενδεχομένως κουρασμένος από τη δουλειά, είμαι κάπως, ανοίγω την πόρτα, πάω και κάτι βλέπω, έχει γίνει μια λόγια κίνηση πριν, την οποία άμα και λίγο την αυτοσχεδιάσει ο ηθοποιός, είτε φαντασιακά αν είναι τόσο επιτίδιος, είτε σωματικά για κάποια δευτερόλεπτα πριν, θα του δημιουργήσει μετά μνήμη σωματική. Αυτό μπορεί να του αφήσει κάποιο gesture που λέμε, κάποια χειρονομία. Οπότε όταν θα έρθει η σκηνή μετά και ξανασυναντήσει τον άντρα της, μπορεί να τον οδηγήσει αυτή η μνήμη σε μια ανάσα. Καταλαβαίνεις, από το να πεις απλώς και να του δώσεις ένα χαρακτηρισμό ότι είναι ανάξιος εμπιστοσύνης, θύμισέ της περιστατικό. Πες ότι βρήκε στο σουτιέν της κολλητής της πάνω μέσα στη τσέπη του, γιατί όταν κάνεις έτσι και βγάζεις κάτι, ξέρεις, αυτή η κίνηση σημαίνει μετά σωματικά στον ηθοποιό. Παιδιά, έτσι λειτουργεί και στην καθημερινότητα ο άνθρωπος. Σας φιλώ, σας αγαπώ, συνεχίστε να δοκιμάζετε, να κάνετε πράγματα, να διαβάζετε, να βλέπετε βίντεο, να βλέπετε συνεντεύξεις, μην παρατάτε τους κλασικούς στη μοίρα τους, αυτοί τη φτιάξαν τη μοίρα τους, είναι εξαιρετική, μάθετε από αυτό και δημιουργήστε. Με οποιοδήποτε τρόπο.